Επιφυλάξεις για το εμβόλιο κατά του νέου ιού έχει ο Στέφανος Τσιτσιπάς. Για το λόγο αυτό, ο νούμερο 3 αθλητής στον κόσμο παραμένει ανεμβολίαστος παρά τις παρενέσεις των διοργανωτών του ATP Tour να εμβολιαστούν οι αθλητές. Ο ίδιος δήλωσε μάλιστα πως θα το έκανε μόνο αν ήταν υποχρεωτικό για να μπορείς να αγωνιστείς. Πρόσθεσε επίσης, κάποια στιγμή θα πρέπει να το κάνω, είμαι αρκετά σίγουρος γι' αυτό, όμως έως τώρα δεν ήταν υποχρεωτικό για να πάρω μέρος σε αγώνες, οπότε δεν το έκανα. Δείτε τη δήλωση που έκανε στο CGTN Sports Scene. I haven't, no one has told me anything, no one has made it a mandatory thing to be vaccinated so far. I mean, at some point I will have to, I'm pretty sure about it, but so far it hasn't been mandatory to compete, so I haven't done it, no. Οι απόψεις των μεγάλων αστέρων του τένις για τα νέα εμβόλια είναι διχασμένες. Ο νούμερο 1 παγκόσμιος πρωταθλητής Νόβακ Τζόκοβιτς είχε δηλώσει τον Απρίλιο ότι ελπίζει πως το εμβόλιο δεν θα καταστεί υποχρεωτικό για τους παίκτες προκειμένου να συμμετάσχουν σε αγώνες. Είχε αρνηθεί μάλιστα να απαντήσει σε ερωτήσεις σχετικά με τη δική του κατάσταση εμβολιασμού. Ωστόσο, οι 20 φορές νικητές του Grand Slam, Roger Federer και Ράδα Ναδάλ, πιστεύουν ότι οι αθλητές πρέπει να παίξουν το ρόλο τους για να επαναφέρουν τη ζωή σε κάποια μορφή κανονικότητας.